δεν πρόκειται να φτάσουμε κάπου αν δεν δούμε συνολικά τον οργανισμό. Συνεπώς, η ομοιοπαθητική προσπαθεί συνολικά να βοηθήσει και ένα συνέδριο προσπαθεί αυτό να το μεταλαμπαδεύσει και στον ιατρικό κόσμο, αλλά και στο κοινό και στους ασθενείς. Πρέπει να ξυπνήσουμε μετά από όλα αυτά που περνάμε, την πανδημία, την αντοχή στα αντιβιωτικά, τη χρόνια χρήση χημικών, την πολυφαρμακεία, ανάπτυξη πολύ μεγάλων εταιριών εις βάρος της υγείας μας τελικά, χωρίς να τους νοιάζουν οι παρενέργειες. Η ομοιοπαθητική είναι μια εναλλακτική μέθοδος που προσπαθεί όλα αυτά να τα κατευθύνει προς πιο υγιή ιατρική, προς πιο οικολογική ιατρική, προς πιο ενεργειακή ιατρική, και το συνέδριο έχει αυτό το σκοπό. Να φωνάξει, κοιτάξτε την ενεργειακή φύση του ανθρώπου και υπάρχουν και άλλες λύσεις. Αν σκεφτεί κανείς ότι στην ομοιοπαθητική υπάρχουν πάνω από 1000 φάρμακα, με το κάθε φάρμακο να έχει καταγεγραμμένα πολυάριθμα συμπτώματα, η οργάνωση της γνώσης και η δημιουργία βοηθητικών εργαλείων έγινε εξ ανάγκης. Ένα τέτοιο εργαλείο είναι το Βυθούλκας Κόμπας. Ένα πλεονέκτημα του προγράμματος Βυθούλκας Κόμπας είναι ότι είναι online. Δηλαδή, μπορώ να έχω πρόσβαση από το κινητό μου τηλέφωνο, από τον υπολογιστή μου, από το λάπτοπ μου. Αυτό το πρόγραμμα σου δίνει ερωτήσεις που μπορεί να ρωτήσεις για να επιβεβαιώσεις ή να απορρίψεις κάποιο φάρμακο. Και στο τέλος σου δίνει μια ωραία γραφική παράσταση με τα πιθανά φάρμακα για την περίπτωση που έχεις μπροστά σου. Σας καλούμε λοιπόν να έρθετε στο συνέδριό μας, όπου μπορείτε να ενημερωθείτε για την εφαρμογή της τεχνητής νοημοσύνης στην ομοιοπαθητική. Η ομοιοπαθητική καλύπτει ένα ευρύ φάσμα της ανθρώπινης παθολογίας και μπορεί να χορηγηθεί τόσο σε οξείες καταστάσεις, π.χ. λοιμώξεις, είτε σε χρόνιες νόσους που ταλαιπωρούν τους περισσότερους από εμάς. Και είναι πολύ ασφαλής. Αυτό είναι το σημαντικό πλεονέκτημα της ομοιοπαθητικής, από την άποψη ότι δεν έχει τις παρενέργειες των χημικών φαρμάκων και από την άλλη βοηθάει και στην μείωση των χημικών φαρμάκων που μπορεί να παίρνει κάποιος για μια χρόνια κατάσταση. Έχουμε πολύ καλά αποτελέσματα σε πάρα πολλές καταστάσεις, από ημικρανίες, αλλεργίες, γαστρίτιδες, κολίτιδες, διαταραχές κενώσεων, διαταραχές της αρθρώσης, αρθρίτιδες, τραυματισμούς, που και εκεί η δράση της ομοιοπαθητικής είναι θεαματική, καταστάσεις με διαταραχές ύπνου, διαταραχές στην ψυχική σφαίρα, που δυστυχώς πάσχει ένα πολύ μεγάλο μέρος του πληθυσμού μας. Υπάρχουν πάρα πολλές εργασίες και ειδικά μεταναλύσεις σε μεγάλα ιατρικά περιοδικά που δείχνουν την αποτελεσματικότητα της ομοιοπαθητικής. Ήδη από τα μέσα του 1800, με την ίδρυση του Βασιλικού Νοσοκομείου στο Λονδίνο, υπήρξε εφαρμογή αυτής της θεραπευτικής μεθόδου σε μια κρίσιμη κατάσταση όπως ήταν η επιδημία χολέρα στο Σόχο, με πάρα πολύ καλά αποτελέσματα σε σύγκριση με τις συμβατικές μεθόδους. Μιλάμε για ποσοστά θνητότητας 53% με μια συμβατικές τότε μεθόδους, ενώ με την ομοιοπαθητική ήταν στο 16%. Μια πολύ καλή προσπάθεια έγινε επί 12 στο Κέντρο Πόνου Κεφαλαργίας στο Γεννηματά από τον αγαπητό συνάδελφο Σπύρο Κιβέλο και την Στέλλα Σκεφτή, με αποτελέσματα τα οποία δημοσιεύθηκαν σε παγκόσμιο και διεθνές επίπεδο. Σαφέστατα επαναλαμβάνω ότι δεν πρέπει να διαχωρίζουμε την ιατρική. Είμαστε γιατροί, χρησιμοποιούμε οτιδήποτε χρειαστεί για να προστατεύσουμε την υγεία των ασθενών, όμως η ομοιοπαθητική έρχεται να προσφέρει ένα τεράστιο θεραπευτικό πεδίο στην ιατρική γενικότερα. Εάν δεν τα καταφέρουμε εμείς, μπείτε και στη χημεία. Αλλά πριν μπείτε στη χημεία και στην χρόνια χρήση χημικών, δοκιμάστε μια πολύ αξιόπιστη ενεργειακή ιατρική. Αυτό θέλουμε σε αυτό το συνέδριο.